Θα λείψει καμία, τι να κάνουμε. Σαν το βέκο το έκανε. Να βγάλω δύο. Έκανε πάλι με τις τέσσερις. Σαν το Θα βέκο. μας περνάει βάση, 3 ή 4. Πάντα κάνει το κουμπί, δεν είναι Τώρα ποιος θα βγει από όλους δεν ξέρω παιδιά. Σαν το βέκο είναι, θυμάσαι. Ναι. Να σου δώσω κάτι να άλλο. είμαστε όλοι μέσα. Να βγάλω και το σκυλί. Θέλω να κάνουμε εδώ στο βουλιάκι. Στα τηλεφώνα. Θέλω, να, το δικό μου. Ρένα, τι ώρα μας είπε να είμαστε? 2 και 10. Άντε φωτογράφια. Άρα καλά το είπα εγώ που λέγατε εσείς παρατέταρτο. Εγώ άκουσα τα 2 και 4. 2 και 10 μου λέει. Εντάξει και 10 τώρα. Καληνά. Α, ναι.